Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Ντότσκας και σήμερα κάνουμε unboxing τη νέα μας κάμερα Forever Sports Camera SC400 και είμαι πολύ χαρούμενος, επιτέλους έφτασε στα χέρια μου. Περίμενα πολύ πώς και πώς μια action κάμερα, επιτέλους έχω μια, ναι, και πιστεύω ότι είναι αρκετά καλή. Λοιπόν, πάμε να αναλύσουμε λίγο τα χαρακτηριστικά της. Λοιπόν, η κάμερα πρώτα απ' όλα μοιάζει λίγο με GoPro. Μοιάζει, τι λέω. Έτσι όπως είναι φαίνεται λίγο με GoPro. Βασικά αυτό δεν είναι και πολύ σημαντικό, αλλά εντάξει, αρκετά καλό. Είναι, τραβάει σε Ultra HD, 4K δηλαδή. Στα 15 fps έγραφε το μαγαζί από εκεί που την πήρα, αλλά το κουτί γράφει σε... πού το λέει, να το. Το κουτί όμως γράφει ότι τραβάει σε... μισό να το βρω. Πού το έλεγε. Ναι, τέλος πάντων, είναι τεχνικό να ξέρετε το unboxing. Και λοιπόν, να το βρήκα. 4K, 25 fps, λέει το κουτί. Από εκεί που το πήρα έλεγε ότι τραβάει σε 4K 15 fps. Και Ultra HD, Full HD, δηλαδή 1080p. Τραβάει 60 με 30 fps ανάλογα σε ό,τι θέλεις, διαλέγεις, δεν ξέρω πολύ καλά από αυτά. Είναι ένα τεχνικό όπως είπα το unboxing. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε λίγο. Πάμε τα χαρακτηριστικά όπως είπα. Τα γράφει και εδώ, αλλά ναι, τα γράφει και εδώ. Μπορείτε να τα δείτε, μπορείτε να τα έχετε δει μέχρι τώρα, γιατί εγώ όλο μιλάω και λέω χαζομάρες. Τέλος πάντων, ναι. Λοιπόν, η φωτογραφική είναι 12 MP. Τραβάει φωτογραφίες 12 MP. Ναι, παίρνει micro USB, έχει micro USB, micro HDMI μέσα, δηλαδή εννοεί αυτά εδώ πέρα, θα τα δούμε μετά εδώ μέσα. Μπορείς να συνδέσεις για να το φορτίσεις, να μεταφέρεις τα πράγματα στην υπολογιστή και το άλλο δεν έχω ιδέα τι είναι, μάλλον για να το προβάλλεις κάπου, τέλος πάντων. Ναι, το μέγιστο οπτικό πεδίο της είναι 170 μοίρες, το γράφει και εδώ πέρα, άμα το βλέπετε, πού να το δείτε, έχει κάτι γράμματα, λες και φοράμε γυαλιά για να τα δούμε. Ναι, όπως είπα τραβάει Ultra HD, Full HD, διαλέγεις. Η οθόνη η οποία είναι εδώ πίσω είναι 2 ίντσες. Ναι, και συνδέεται με Wi-Fi, δηλαδή υπάρχει app στο κινητό ή στο tablet. Αυτή τη στιγμή δεν μπορούσα να το βρω, μπορεί να γράφει μέσα τις οδηγίες. Έχω εδώ το tablet μου, μπορούμε να το δούμε. Γιατί το κινητό τώρα δεν το έχω φέρει, ξέχασα να το φέρω, είχα το tablet όμως μαζί. Έχω το tablet μαζί, θα το δούμε στο tablet, γιατί και για tablet είναι το app, λέει εδώ πέρα. Ναι, και μπορείς ας πούμε αντί να πατάς το κουμπί για να βγάζεις, που είναι εδώ πάνω λογικά, αυτό εδώ, θα δούμε, λογικά εκτός από το κουμπί μπορείς να το βγάζεις φωτογραφίες και από το tablet, κάτι τέτοιο θα δούμε. Λοιπόν, ναι, έχει waterproof case, αυτή εδώ δηλαδή, αυτό εδώ βγαίνει, κανονικά η κάμερα είναι κάπως έτσι, θα τη δούμε σε λίγο, δηλαδή κάπως έτσι εδώ πέρα. Άμα μπορείτε να το δείτε, γιατί δεν έχω και τον καλύτερο φωτισμό τώρα. Βάρος 44 γραμμάρια η κάμερα μόνο και έχει διάφορα αξεσουάρ, βλέπετε εδώ πέρα χαζομάρες που έχει. Η μπαταρία αντέχει 1000, τι λέω, είναι η μπαταρία 1050 mAh μεγάλη. Ναι, τώρα ό,τι καταλάβατε, πως το καταλάβατε. Ναι, 1050 mAh η μπαταρία. Παίρνει κάρτα μνήμης όπως είπα και αυτά. Και εγώ όλα αυτά μην νομίζω ότι τα βγάλω από το μυαλό μου. Έχω εδώ χαρτάκι που βλέπω τα τέτοια, όλες αυτές τις πληροφορίες, γιατί δεν μπορούσα να τις θυμάμαι. Βλέπετε ήδη κολλάω σε το χαζό. Και νομίζω πως μπορούμε να συνεχίσουμε στο unboxing. Τι δούμε λίγο, να σας πω και λίγο τι πράγματα, όπα, μην σπάσουμε τίποτα. Εδώ λέει, στα ελληνικά εδώ πέρα.
Καταγράψτε λέει τις καλύτερες στιγμές. Ναι, κατάλαβα. Αυτό που σας είπα. Καταγράψτε λέει τις καλύτερες στιγμές, όλες τις λεπτομέρειες. Αυτό με το Wi-Fi επιτρέπει στους χρήστες να ελέγχουν τη συσκευή από ένα smartphone ή tablet. Λέει εδώ πέρα. Ναι, και τώρα προχωράμε. Έχουμε πάει στα 5 λεπτά. OMG. Σήμερα δεν έχω το μαγικό το κοπίδι μας, το δικό μας. Αν και δεν νομίζω να χρειαστώ. Νομίζω αυτό βγαίνει και έτσι. Έχω κυδρωμένα χέρια, έχει μια ζέστα να πούμε. Ας καλύτερα το κάνω με αυτό. Ένα. Τι κάνω ρε Χριστός. Ένα κουτί δεν μπορώ να ανοίξω. Εντάξει. Yes. Μπράβο. Το πετάξουμε αυτό. Ναι. Και αυτό πετάξουμε. Και πάμε τώρα εδώ πέρα, τελευταίο τέτοιο. Τέλεια. Επίσης δεν σας είπα τα χαρακτηριστικά της κάμερας. Λοιπόν, έχει την κάμερα, waterproof θήκη όπως είπα. Έχει βάση και το ποδήλατο. Αυτό δεν ξέρω ακριβώς τι είναι. Ούτε αυτά. Ούτε αυτό, ούτε αυτό. Micro USB καλώδιο, εντάξει. Αυτό εδώ. Μπαταρία. Ούτε αυτό ξέρω τι είναι. Θα τα δούμε βασικά αυτά. Δεν έχω καταλάβει πολύ ακριβώς. Αυτό δεν ξέρω. Πάω κιόλας να σας τα πω και δεν ξέρω καν τι είναι. Όπως είπα είναι ερασιτεχνικό το unboxing. Γιατί αν με πάρετε στα σοβαρά 200 dislike θα πάρω. Λοιπόν, ναι, και μπορούμε να την ανοίξουμε. Και άλλες χαζομάρες, τέλεια. Πω, άμα είχαμε το κοπίδι εδώ θα χαιρόταν πολύ. Τώρα θα κάνει ένα ψαλίδι. Ένα ψαλίδι. Δεν μ' αρέσουν τα ψαλίδια. Η ζέστη είναι ανυπόφορη, παιδιά. Δεν μπορώ άλλο με αυτή τη ζέστη. Έχει υπερβολική ζέστη για καλοκαίρι. Βασικά, εντάξει, δεν είναι και υπερβολική, αλλά ζεσταίνομαι πολύ. Έλα. Έλα. Ναι, το βγάλαμε νομίζω. Τραβάμε και λίγο από εδώ. Εδώ. Τέλεια. Και ανοίγουμε. Να η κάμερα. Πρέπει να προσέχουμε λίγο εδώ πέρα, γιατί είναι βιδωμένη, πώς θα τη βγάλουμε από εκεί. Φυσικά θα βρούμε τρόπο, ρε, είμαστε έξυπνοι εμείς. Τι είμαστε εμείς. Okay, τι είναι αυτό. Ναι. Πρέπει να έχει μια θήκη. Τι είναι αυτό. Λογικά είναι... Όχι, καμιά σχέση. Τι είναι αυτό, ρε φίλε. Λοιπόν, αυτό μάλλον είναι για να τα δένεις κάπως στο κεφάλι, στο χέρι, κάτι τέτοιο είναι. Ξέρεις, για να τα έχεις, ξέρω εγώ έτσι, κάτι τέτοιο λογικά είναι. Σίγουρα. Καλά, δεν ξέρω πώς γίνεται, θα τα δούμε. Μπορεί να είναι μεγάλο λίγο το unboxing αυτό. Δεν μας πειράζει. Όχι, μη πέφτεις ρε. Καθυστερημένο. Αν είναι η κάμερα γι' αυτό. Τόσο βαριά είναι αυτή η κάμερα. Φυσικά δεν είναι η κάμερα βαριά. Λοιπόν, εδώ έχει οδηγίες οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές. Ξέρετε πόσο σημαντικές είναι. Αυτό δεν είναι οδηγίες, απλώς για τις μπαταρίες. Αυτό είναι για πέταμα. Αυτό όμως πρέπει να το διαβάσω στάνταρ.
γιατί δεν έχω ιδέα τι μου γίνεται. Λοιπόν, τώρα μην πέσει, παρακαλώ. Λοιπόν, άστο. Έλα, πες. Αυτό θες. Το ξέρω τι θες να πέσεις. Εγώ δεν ξέρω. Οκ, αυτό τι είπαμε είναι. Μισό, που είναι το κουτί. Μισό να φέρω το κουτί λίγο. Λοιπόν. Αυτό είναι. Αυτό είναι για το ποδήλατο. Αυτό εδώ. Να, το λίγο πέρα. Οκ. Ας το έχουμε εδώ πέρα αυτό. Αυτό είναι. Λέει waterproof hosing cover. Για την οθόνη είναι, δεν ξέρω. Θα δούμε. Λοιπόν, θα δούμε που μπαίνει δηλαδή. Αυτά εδώ είναι πανάκια και τέτοια για να την καθαρίζεις την οθόνη, μάλλον. Πέσε πάλι, αυτό θες. Αυτό τώρα. Αυτό είναι σε πολύ... Δεν ξέρω, θα δούμε και αυτό τι είναι. Παιδιά, είμαι λίγο προετοίμαστος, ξέρω, αλλά δεν μπορώ να κάνω κάτι. Ούτε αυτά ξέρω τι είναι. Τέλος πάντων, προχωράμε. Για αυτά τα ξέρω ο αδερφός μου. Εγώ είμαι άχρηστος. Δεν ξέρω πολλά πράγματα. Ούτε αυτό ξέρω τι είναι. Τι είναι αυτό, τι λέει ότι είναι. Κάτσε μισό να δούμε τώρα. Τέλος πάντων, δεν το βρίσκω τώρα. Άστο, προχωράμε. Προχωράμε. Αυτό δεν ξέρω τι είναι. Εντάξει ρε φίλε, βγάλω κάτι που να ξέρω τι είναι. Ούτε αυτό ξέρω τι είναι. Αυτό κάτι τέτοιο θα είναι, ποιος ξέρει. Έχει 100 πράγματα ρε φίλε, λες και θα πάμε να κάνουμε και τίποτα. Κι άλλο χαζομάρα. Ούτε αυτό ξέρω τι είναι. Έχει γεμίσει, άμα δείτε εδώ παιδιά, έχουν γεμίσει χαζομάρες. Και άλλες χαζομάρες. Καλά. Προχωράμε. Ναι, επιτέλους κάτι που ξέρω τι είναι. Yay! Ναι. Αυτό είναι για να το φορτίζεις ή να το βάζεις στον υπολογιστή για να... Τέλος πάντων, micro USB cable. Καλώδιο. Οκ, έχω γεμίσει ολόκληρες σαβούρες εδώ πέρα. Πάμε να δούμε να βγάλουμε την κάμερα από εδώ, να δούμε πώς θα τη βγάλουμε από εδώ. Πραγματικά δεν έχω καμία ιδέα. Κάπως έτσι λογικά θα βγαίνει, έτσι. Κάπως έτσι. Έλα. Yes. Ναι, τι βγάλαμε. Αυτό ήτανε, μάγκες. Τώρα νομίζω είμαστε ok. Αυτή είναι η κάμερα. Yay! Τέλεια. Τώρα δούμε πως βγαίνει. Ναι. Κάπως θα βγαίνει αυτό. Όπα. Την άνοιξα. Μπρακ. Τι αυτό. Οκ, την έκλεισα. Τώρα αυτό. Πώς θα τη βγάλω τώρα από εδώ, ρε. Μάλλον. Λογικά θέλει κάποιο κόλπο. Σίγουρα. Απλώς. Ωρε φίλε. Είμαι άχρηστος. Deep άχρηστος. Λοιπόν. Ας την αφήσουμε λίγο. Ας την ανοίξουμε να δούμε τι γίνεται. Blackout. Δεν έχω βάλει, ναι. Δεν έχω βάλει... Πώς το λένε. Κάρτα μνήμης. Δεν μπορώ να το βγάλω από εδώ. Δεν ξέρω πώς βγαίνει. Μισό λεπτάκι λίγο παιδιά να το βγάλω και μετά θα ξαναβάλω το βίντεο. Οκ παιδιά, κατάφερα να τη βγάλω. Να τη. Αυτή είναι η αδιάβροχη θήκη όπως είπαμε.
Είναι πολύ ωραία, παιδιά. Και μικρή, έτσι. Την αφήσουμε λίγο εδώ πέρα. Και, είχε κόλπο. Ναι. Είχε κολπάκι. Να, έτσι, την τραβούσες από εδώ, άνοιξε αυτό. Κάπως το τράβησα και το άνοιξα. Ούτε 2 δευτερόλεπτα τελικά δεν με πήρε. Μόλις σταμάτησα το βίντεο, μετά από λίγα δευτερόλεπτα το έκανα, το άνοιξα. Οκ, πάμε πάλι. Οκ, μισό λίγο να βάλω και την κάρτα μνήμης που έχω εδώ πέρα. 16 GB. Άμα βλέπετε. Είναι και χάλια το focus της κάμερας. Άντε. Άνε focus. Εντάξει, δεν πειράζει. Μπήκε. Και μια μαγιά εδώ τη βγάζουμε, αλλά δεν θέλω τώρα. Θέλω να μυρίζει και... Όχι, να μυρίζει λέω. Να μην κολλήσει θα έλεγα. Χωριάτι. Να μην κολλήσει δαχτυλιές και τέτοια όπως η οθόνη. Ούτε την οθόνη λέω να τη βγάλω γιατί και αυτή έχει τέτοιο. Λοιπόν, πάμε να την ανοίξουμε. Από εδώ ανοίγει, από εδώ πίσω. Αν με βοηθήσει λίγο το φως, να εδώ έχει ένα κουμπί. Και εδώ έχει ένα, από εδώ τραβάς φωτογραφίες. Και από εδώ έχει κάτι κουμπάκια. Λοιπόν, όπως βλέπουμε εδώ 4K λέει, Wi-Fi. Από εδώ. Ναι. Και από εδώ είναι η μπαταρία. Πώς βγαίνει η μπαταρία, δεν ξέρω. Α, έτσι βγαίνει. Να, η μπαταρία αυτή είναι. Απλή. Όπως είπαμε, ναι, λέγει εδώ κάτι χαζομάρες. Όπως είπαμε 1050 mAh και φυσικά made in China. China. Ναι, μα τη βάλουμε ξανά πίσω. Η φάση είναι ότι χωρίς την κάμερα είναι πολύ ελαφρύ. Η κάμερα κάνει όλη τη λέω. Έτσι. Yep, νομίζω έτσι πάει. Οκ, λοιπόν πάμε να την ανοίξουμε τώρα. Την άνοιξα ήδη βασικά, αλλά την ξαναέκλεισα. Οπα, τι πείτε μάγκα. Να, τώρα δεν δείχνει εκείνη τη χαζομάρα. Τελικά ήθελε μια κάρτα μνήμης. Και λέει εδώ 12 MP. Χαζομάρες γράφει εδώ. Ναι. Τι βγάζει φωτογραφίες τώρα. Τι είναι αυτά ρε, ισπανικά είναι αυτά ρε. Τι λέει εδώ. Α, να το. Μου θέλει πιο μεγάλη κάρτα μνήμη. Για κάποιο λόγο δεν με αφήνει να επιλέξω 4K. Δεν πειράζει, πάμε πίσω. Ρώτησα κάτι φάλε λέει εδώ, κάτι τέτοιο. Ουφ, τι είναι αυτά ρε. Δεν ξέρω τι λέει ρε. Πω. Data, ξεντάτα. Να το 12 MP, θέλουμε αυτό. Ναι. Πιο κάτω. Τι άλλο έχει. 3 photos. Καλά. Ναι. Αχα, κατάλαβα τι είναι αυτό. Μάλλον χρονοδιακόπτης, δηλαδή για να βγάζει φωτογραφία, κάτι τέτοιο. Είναι αυτό. Βιτου. Τι αυτά ρε. 50 Hz, 60 Hz, ότο.
βάλω το. Γλώσσα επιτέλους. English, Ισπανιόλ, Ισπανιόλ. Εγώ δεν θέλω τέτοιες χαζομάρες. Βάλε μου English, να καταλαβαίνω και τι λέει τουλάχιστον. Date and time. Τι ώρα είναι τώρα, για να δούμε λίγο. Λοιπόν, το ώρα εδώ πέρας. Λοιπόν, σήμερα είναι 6. 6 August. Τι είναι? Μισό, κάναμε λάθος. Λοιπόν, αυτός είναι ο μήνας. Άρα, August, Αυγούστιο, μετά τέλουμε με ώρα. Σήμερα έχουμε 6. Και σήμερα έχουμε 2045. 2050. Ούτε. Έχουμε... Πώς είναι ρε... Βάζει 2010 και αυτή η κάμερα δεν παίζει να έχει... Βασικά τι είναι το μικρότερο. Το μικρότερο είναι 2000 και αυτή η κάμερα δεν παίζει καν να φτιάχτηκε το 2000. Γιατί τα βάλανε δηλαδή. Λες και κανείς έχει πάει πίσω στον χρόνο και την έχει πάρει μαζί την κάμερα. Πανέξυπνη. Θα μας βάλουμε λίγο τη χρονολογία που βρισκόμαστε σήμερα ημέρα. 16. Και το ώρα εδώ πέρα είναι, τι είναι? Τι είναι ρε? Είναι 6:42. Το πόγκι μας. Άρα εμείς τέλουμε 18 και... και 42. Οκ. Έτσι το θέλουμε εμείς, έτσι. 6-8 του 16. Οκ. Τι είναι αυτά? Μπιπ. Θέλουμε 3. Σάτερ. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω τι είναι το start. Startup. Χιο πού είναι ρε πλάκα? Μισό να το βρω. Κάπου σίγουρα έχει χιο. Εδώ κάτω. Μάλλον εδώ κάτω πρέπει να είναι. Λοιπόν, θα βάλω ποιος είναι πιο ωραίος. Το 2 μου άρεσε πιο πολύ. Οκ. Λοιπόν. Πίσω. Sound direct. Subset add down. Upside down. Screen saver. Βάλε ένα minute. Power saver. Τι. Format. Nope. Reset. Ναι. Nope. Version. Τι είναι αυτό? Μάλλον και να βάλεις 4K, ok, που έχει εδώ πέρα. Τελικά είναι στα 25 fps, για να το λέει η κάμερα μάλλον λέει σωστά. Άρα το μαγαζί έλεγε χαζομάρες. Λοιπόν, μάλλον για να... μισό λιγάκι. Για να έχεις μάλλον 4K θέλει μεγάλη κάρτα μνήμης, ok, γιατί 16 μόνο 1080p μ' αφήνει. Πιο πάνω όχι. Και 30 fps, όχι 60. Οπότε είναι το λιγότερο που μπορεί να βγάλει αυτός. Έχει εδώ κάτι looping βίντεο.
αυτά. Time stop. Date and time. Ναι. Εξοδούρε, τι είναι αυτό? Δεν ξέρει τι είναι αυτό. Εγώ δεν ξέρει από αυτά. Προχωράμε. Τι λέει εδώ? Photo resolution. Α, ναι. Time lapse. Lapse, τι είναι αυτό? Τέλος πάντων, δεν με νοιάζει αυτό. Power frequency. Α, ναι. Αυτό. Date, time, sound. Α, θα τα κάναμε. Οκ. Αυτό θέλουμε. Την έκλεισα. Τι χάζος που είμαι ρε φίλε. Λοιπόν, πάμε τώρα. Να βγάλουμε μια φωτογραφία. Τόση ώρα έβγαζα βίντεο. Εδώ. Τέλεια, τώρα θα βγω. No file. Τι λέει ρε. Να το. Πάλι. Πόγα. Εδώ. No file πάλι. Ρε φίλε. Τι σε έπιασε. Αχα, βίντεο τραβάει τώρα. Τώρα τραβάει βίντεο. Anyway. Τέλος πάντων, αυτό ήταν παιδιά το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε πολύ. Κάντε like άμα θέλετε, άμα σας αρέσει το βίντεο γιατί με βοηθάει. Subscribe άμα δεν είστε subscribed. Αυτό το θα με πείτε ότι το αντέγραψα τον 2G, αλλά μου άρεσε. Δεν με νοιάζει, θα πείτε. Ναι, subscribe άμα σας άρεσε το βίντεο. Χαζομάρες εδώ. Αυτό τι είναι τελικά? Α, εδώ μάλλον μπορούμε να τη βάλουμε την κάμερα. Μισό λίγο να δω. Παίζει να μην το έχω βάλει καθόλου σωστά τώρα. Ποιος ξέρει? Όχι, μάλλον έτσι. Έτσι μπαίνει. Έτσι μπαίνει. Μπήκε. Α, είναι πιο βόλικο έτσι. Αυτό είναι σαν θήκη δηλαδή ένα πράγμα. Ίσως. Ή είμαι χαζός εγώ και δεν καταλαβαίνω. Και μετά ίσως αυτό εδώ. Κοίτα, αυτό, okay, το είχε και εδώ. Είναι το ίδιο πράγμα αυτό το πράγμα. Ίσως αλλάζει, μπορεί να το αλλάξεις, δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι είναι δηλαδή. Αλλά ό,τι και να είναι, δεν μας νοιάζει. Τέλος πάντων, ναι παιδιά, αυτό ήταν το unboxing. Οπότε, τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας!